μέρους της Ελευθέρας Ευαγγελικής Εκκλησίας ευχόμαστε ο Θεός να παρηγορήσει τις καρδιές των συγγενών και ευχόμαστε ο Θεός να είναι παρόν την ώρα αυτή της τελετής της Κηδείας. Θα ξεκινήσουμε με τον ύμνο Άγιος, Άγιος, Άγιος. Ανήκει όλη η δόξα, η τιμή, η λατρεία και η προσκύνηση. Σε ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας για τη θυσία του Ιησού Χριστού. Σε ευχαριστούμε για τη σωτηρία που μας πρόσφερες. Σε ευχαριστούμε γιατί τώρα μπορούμε να ερχόμαστε στον θρόνο Σου και να Σε αποκαλούμε Πατέρα. Σε ευχαριστούμε γιατί είσαι εδώ ανάμεσά μας την ώρα αυτή. Σε ευχαριστούμε. Ουράνιε Θεέ, Εσύ να αναλάβεις, Εσύ να παρηγορήσεις τη συγγένεια, Εσύ να αναλάβεις κάθε επίκυρη στα χέρια Σου, να είναι για την δόξα τη δική Σου.
Σε ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Αμήν. Καθίστε παρακαλώ. Θα διαβάσουμε από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, 14ο κεφάλαιο, δάφιο 24, ο Ιησούς θα πει, αλήθεια, αλήθεια σας λέγω, ότι εκείνος που ακούει τον λόγο μου και πιστεύει σε εκείνον που με έστειλε, έχει ζωή αιώνιο και δεν μέλει να περάσει από κρίση, αλλά έχει μεταβεί από τον θάνατο στη ζωή. Από τη στιγμή που θα γεννηθεί κάποιος, μόλις ανοίξουν τα μάτια του, μόλις έρθει στην ύπαρξη, θα λέει κανείς ότι οδεύει για αυτή την ώρα. Αρχίζει η αντίστροφη μέτρηση. Είναι το πλέον βέβαιο γεγονός στη ζωή των ανθρώπων. Ο θάνατος. Και ο θάνατος δεν κάνει εξαιρέσεις. Είναι σε μορφωμένους και αμόρφωτους, σε πλούσιους και φτωχούς. Για όλους υπάρχει μία ημερομηνία λήξης. Το μεγάλο ερώτημα είναι γιατί ήρθαμε στη ζωή, γιατί ζούμε, γιατί ο πόνος, γιατί η θλίψη, γιατί πεθαίνουμε. Υπάρχει κάτι μετά θάνατο. Ποιος θα μας δώσει τις απαντήσεις σε όλα αυτά που υπάρχουν μέσα στην καρδιά του ανθρώπου. Τη λύση θα την βρούμε και την απάντηση μέσα στον Άγιο Λόγο του Θεού. Εδώ είναι τα σχέδια του Θεού για τον άνθρωπο. Ο Λόγος του Θεού είναι ο ίδιος σε όλα τα δόγματα. Και στους Ορθόδοξους και στους Καθολικούς και στους Ευαγγελικούς, τους διαμαρτυρόμενους. Εκεί διαβάζουμε ότι ο Θεός δεν ήθελε το θάνατο του ανθρώπου. Ο Θεός έφτιαξε τον άνθρωπο για να ζει μαζί του, να ζει στην ομορφιά αυτή του ουρανού. Τον θάνατο τον προκάλεσε ο ίδιος ο άνθρωπος με την ανυπακοή του. Ο θάνατος είναι συνέπεια της αμαρτίας, είναι συνέπεια του εγωισμού του ανθρώπου, είναι συνέπεια της υπερηφάνειας του ανθρώπου. Νόμιζε ο άνθρωπος ότι είναι Θεός. Και ο Θεός του λέει, γη είσαι και στη γη θέλεις επιστρέψει. Διαβάζουμε στην προς Ρωμαίους επιστολή. Δι' ενός ανθρώπου η αμαρτία εισήλθε στον κόσμο και δια της αμαρτίας ο θάνατος και έτσι διήλθε ο θάνατος σε όλους τους ανθρώπους επειδή πάντες ήμαρθον. Όλοι έχουμε αμαρτήσει. Κανένας δεν είναι αναμάρτητος και γι' αυτό όλοι γεννιόμαστε με μια σφραγίδα. Τη σφραγίδα του φυσικού και του πνευματικού θανάτου πάνω μας. Αλλά ο Θεός δεν μας άφησε σε αυτή την τραγική κατάσταση. Έστειλε το Γιο Του, το μονογενή. Έστειλε τον Ιησού Χριστό για να γίνει ο σωτήρας του κόσμου. Εκεί επάνω στο Γολγοθά ο Χριστός πήρε την αμαρτία του κόσμου, τις αμαρτίες. Ό,τι κάναμε, ό,τι σκεφτήκαμε, ό,τι είπαμε και ήταν βρώμικο, σκοτεινό, ανήθικο, ο Χριστός το παίρνει εκεί επάνω στο σταυρό. Αν μετανοήσουμε, αν πιστέψουμε στον Ιησού Χριστό, στο έργο. Τόσο πολύ μας αγάπησε ο Θεός, ώστε έστειλε τον Γιο Του, τον μονογενή, για να μην χαθεί κανένας. Κανένας. Όποιος πιστεύει σε αυτό να έχει αιώνια ζωή. Και ο Χριστός στη συνέχεια με την Ανάστασή Του νίκησε το θάνατο. Και αυτό έγινε για λογαριασμό όλων μας. Για να μπορούμε και εμείς να μπορούμε να βρισκόμαστε στον ουρανό, στην παρουσία του Θεού. Διαβάσαμε στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Αλήθεια, αλήθεια σας λέω ότι εκείνος που ακούει τον λόγο μου και πιστεύει σε εκείνον που με έστειλε, έχει ζωή αιώνιο. Και δεν μένει να περάσει από κρίση, αλλά έχει μεταβεί από τον θάνατο στη ζωή. Και στην πρώτη επιστολή του Ιωάννη διαβάζουμε, όποιος έχει τον Υιό, έχει την ζωή. Έχει ήδη την ζωή. Όχι ίσως να έχει ζωή, όχι μπορεί να έχει ζωή, όχι θα έχει ζωή, έχει ζωή. Μα τότε τι έχουμε εδώ μπροστά μας? Τι βλέπουμε? Εδώ είναι το σκήνομα. Εδώ είναι η σκηνή. Ο κάτοικος έχει φύγει.
Ο αδελφός μας ο Τάσος τώρα είναι στην παρουσία του Θεού. Ο αδελφός μας ο Τάσος απολαμβάνει το πρόσωπο του Θεού, χαίρεται στην παρουσία, βρίσκεται τώρα κοντά στον Θεό. Είναι στην ουράνια πατρίδα. Αλλά για να μπορέσει κάποιος να βρεθεί σε αυτή την πατρίδα, θα πρέπει όσο ζει εδώ, στην επίγεια ζωή, να μετανοήσει για τις αμαρτίες. Να πιστέψει στον Ιησού Χριστό με την καρδιά του. Να πιστέψει ότι ο Χριστός σταυρώθηκε και για τις δικές του αμαρτίες. Και αυτό να το πει όχι φραστικά, όχι τυπικά, αλλά με όλη την καρδιά. Όλοι έχουμε αμαρτήσει. Στερούμαστε της δόξας του Θεού. Έχουμε αμαρτήσει με τις σκέψεις, με τα λόγια, με τις πράξεις. Πριν χρόνια είχα επισκεφθεί στο νοσοκομείο ένα συγγενή μου που έπασχε από μια επίπονη ασθένεια. Όλοι λέγανε τι καλός άνθρωπος είναι και ήταν καλός άνθρωπος. Δεν μπορούσε όμως να καταλάβει, αφού ήταν καλός, για ποιο πράγμα να μετανοήσει, γιατί να μετανοήσει, από τι. Κάποια φορά, ενώ ήταν στο νοσοκομείο, του είπα, αν η ζωή σου όλη ήταν σε μια βιντεοκασέτα, θα ήθελες να την δουν όλοι οι άνθρωποι. Ανάμεσα στα καλά που είχε, ήταν και ειλικρινής. Και λέει, όχι, δεν θέλω να την δουν. Αυτό για το οποίο συντρέπεσαι και δεν θέλεις οι άλλοι να τον δουν, ο Χριστός το σβήνει. Ο Χριστός το σκεπάζει. Το αίμα του Ιησού Χριστού καθαρίζει από κάθε αμαρτία, αν μετανοήσεις, εάν ταπεινωθείς. Αυτό ο Θεός θέλει να κάνει. Να σβήσει όλο το παρελθόν της ντροπής, της κακίας, όλο αυτό που βαραίνει την ψυχή σου. Ο Χριστός θέλει να το πάρει. Ελάτε σε μένα όλοι κουρασμένοι και φορτωμένοι, και εγώ θα σας αναπαύσω. Αυτό το βάρος της αμαρτίας, άστο στο Χριστό. Γι' αυτό ήρθε ο Χριστός. Τι είναι, απλώς να λέμε ότι είμαστε χριστιανοί στις ταυτότητες, στα λόγια για το Θεαθήνε. Χριστιανός είναι αυτός που αφήνει το βάρος των αμαρτιών πάνω στο Χριστό, που δέχεται ότι ο Χριστός έγινε αντικαταστάτης στο Σταυρό, πήρε την τιμωρία του, τη δική μας, πήρε την ενοχή μας. Αυτός που το δέχεται, αυτός είναι που είναι ο πραγματικά χριστιανός, σύμφωνα με το Λόγο του Θεού. Και τότε καθώς του είπα αυτό σαν του ανθρώπου εκείνο, σαν να φωτίστηκε το πνεύμα του, λέει, ναι, ο Χριστός σταυρώθηκε για τις αμαρτίες μου. Πίστεψε ότι ήταν αμαρτωλός και δέχτηκε τον Χριστό στην καρδιά του. Και λέει κάποια στιγμή, τώρα καταλαβαίνω τι σημαίνει να είναι κανείς χριστιανός. Και από τότε και για 2 μήνες, μέχρι ο Κύριος να τον πάρει, ζήσαμε από κοντά ένα θαύμα. Στον άνθρωπο εκείνον που πόναγε, που υπέφερε, πήγαινες και αυτός σου δίνε δύναμη. Πήγαινες να τον παρηγορήσεις και αυτός σε παρηγορούσε. Γιατί ήταν η δύναμη του Θεού, ήταν η δύναμη του Αγίου Πνεύματος μέσα στην καρδιά του. Είχε έρθει ο Θεός μέσα του. Είναι άλλο πράγμα να πιστεύεις ότι ο Χριστός είναι σωτήρας του κόσμου και έχει άλλο αντίκτυπο όταν μέσα στην καρδιά σου πιστεύεις ότι είναι δικός μου σωτήρας. Γι' αυτό ήρθε ο Χριστός. Και αυτό θα γίνει όταν μετανοήσουμε, αν πιστέψουμε. Ο Θεός για την σωτηρία μας έβαλε ως μέσο για να τον πλησιάσουμε την πίστη. Δεν έβαλε τα έργα, δεν έβαλε τα πλούτη, δεν έβαλε την εξυπνάδα, ούτε τη μόρφωση, ούτε κάτι δύσκολο και ακατόρθωτο, γιατί τότε θα ήταν η σωτηρία για λίγους. Ο Θεός έβαλε την πίστη που μπορεί κάθε ένας από εσάς, πλούσιος ή φτωχός, μορφωμένος ή αμόρφωτος, νέος ή γέρος, να μπορέσει να πλησιάσει μπροστά στον Θεό με την μετάνοια, με την πίστη. Και μας καλεί να στραφούμε μέσα μας, να καταλάβουμε την ανάγκη αυτή για σωτηρία. Είμαστε αμαρτωλοί και χρειάζεται ο Χριστός να πάρει την αμαρτία μας, να το καταλάβουμε, να το αφήσουμε, να το δουλέψουμε αυτό μέσα μας. Γιατί αυτή τη στιγμή, μέσα από αυτή την τελετή, ο Θεός κάνει ένα δώρο. Και το δώρο αυτό είναι η σωτηρία, που προσφέρεται σε κάθε ψυχή. Σε έναν ληστή εκεί επάνω στο σταυρό προσφέρθηκε
λέει ο Χριστός στον έναν ληστή που μετάνιωσε, που πίστεψε. Από σήμερα, του λέει, θα είσαι μαζί μου στον παράδεισο. Ένας ληστής στον παράδεισο. Τι πρόλαβε να κάνει? Πρόλαβε να κάνει καλά έργα? Δεν υπάρχει περίπτωση με τα καλά έργα. Αν ήταν με τα καλά έργα θα σου λέγει ο Θεός, κάνε αυτό, κάνε εκείνο, κάνε τ' άλλο και θα σωθείς. Αλλά δεν μπορούσε να γίνει αυτό. Έπρεπε να έρθει ο Χριστός. Σωθήκαμε όχι με χρυσάφι και ασήμι. Σωθήκαμε με το πολύτιμο αίμα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Γι' αυτό ήρθε ο Χριστός. Αλληλούια. Γι' αυτό. Και καθώς εκείνος ήταν ο ληστής στο Σταυρό, λέει, εμείς δίκαιοι είμαστε εδώ που είμαστε. Μετάνιωσε και πίστεψε ότι ο Χριστός που ήταν στο Σταυρό δίπλα και ήταν στην ίδια θέση με Αυτόν, ότι ήταν βασιλιάς, αλλά σε μια άλλη σφαίρα. Θέλει πολύ πίστη αυτό. Να πιστέψω ότι ο διπλανός, εκεί που είναι στο Σταυρό, έχει μια άλλη βασιλεία. Και του λέει, μνήσθητη μου στη βασιλεία σου. Πίστεψε στον Χριστό. Άνοιξε την καρδιά σου σε εκείνο. Είναι ένα δώρο που σου προσφέρει ο Χριστός σήμερα. Είναι ένα δώρο για κάθε έναν, για κάθε άνθρωπο. Στην προς Εφεσίους επιστολή διαβάζουμε, γιατί κατά χάρη είστε σωσμένοι διαμέσου της πίστεως. Και αυτό δεν είναι από εσάς, είναι Θεού το δώρο. Είναι ένα δώρο του Θεού. Ο Ιησούς λοιπόν προσφέρει αυτό το δώρο, όπως και εμείς στο τέλος έχουμε ετοιμάσει ένα δώρο. Μια Καινή Διαθήκη, ένα ημερολόγιο, ό,τι έχουμε μέσα και προσφέρεται στον κάθε ένα από εσάς. Όποιος το πάρει είναι δικό του. Έτσι και η σωτηρία. Αν την δεχτείς στην καρδιά σου, το δώρο αυτό, ο Θεός το χαρίζει. Ο Θεός σου προσφέρει. Είναι κατά χάρη. Δεν είναι κάτι που εμείς αξίζουμε. Ελεηνοί ήμασταν. Τιποτένοι ήμασταν. Αρνητές ήμασταν. Εχθροί του Θεού ήμασταν. Αλλά κατά χάρη σωθήκαμε. Σαν το ληστή εκεί πάνω στο Σταυρό. Κατά χάρη. Και όποιος δέχεται αυτή τη σωτηρία γίνεται παιδί του Θεού. Έχει εξουσία. Αλλάζει, μεταμορφώνεται. Έρχεται το πνεύμα του Θεού και τον αναγεννά. Τον μεταμορφώνει. Και προβαίνει από δύναμη σε δύναμη, από δόξα σε δόξα. Αυτό έρχεται ο Θεός να κάνει στη ζωή κάθε πιστού. Αυτό θέλει. Γι' αυτό ήρθε. Όχι για να σερνόμαστε στα υλικά, στα γήινα. Για να μας υψώσει στη σφαίρα του Πνεύματος και να απολαύσουμε την παρουσία Του, το πρόσωπό Του. Και τότε αρχίζουμε και ανοίγει το πνεύμα μας, ανοίγει η καρδιά μας. Λέμε το Πάτερ ημών και δεν το λέμε από συνήθεια, επειδή έτσι το μάθαμε στο δημοτικό, επειδή έτσι το μάθαμε όταν ήμασταν μικροί. Πατέρα μας επ' ουράνιε, αγιαστήτω το όνομά Σου, ελθέτω η βασιλεία Σου. Το λες και το αισθάνεσαι, το ζεις, γιατί το Πνεύμα του Θεού είναι μέσα σου και είναι αυτό που σε διαβεβαιώνει ότι είσαι παιδί του Θεού. Και έτσι, καθώς έρχεται ο Θεός και κατοικεί μέσα μας, έχουμε τη δύναμη να ανταπεξέλθουμε σε όλα αυτά που έρχονται στη ζωή, στις δυσκολίες της ζωής. Γιατί ο παντοδύναμος Θεός κατοικεί μέσα στις καρδιές μας. Είναι ο Θεός και μαζί Του μπορούμε να προχωρήσουμε. Πότε, πώς, κάθε φορά, κάθε φορά. Ο Ιησούς Χριστός λέει, «Ιδού είμαι μαζί σας όλες τις μέρες, μέχρι τη συντελείας του αιώνος». Μαζί σου μπορεί να είναι ο Χριστός. Στο κάθε βήμα, στην κάθε δυσκολία, στην κάθε λύπη ή χαρά να είναι κοντά σου. Να σου κρατάει το χέρι, να σε στηρίζει, να σου δίνει δύναμη. Είναι ο Κύριος των δυνάμεων. Ξασμένο το όνομά Του το Άγιο. Έχουμε ανάγκη από τον Θεό. Μην πας μόνος σου. Δεν την παλεύεις, δεν μπορείς, δεν είναι δυνατόν, δεν μπορείς να τα απεξέλθεις. Όλα αυτά, βουνά τα προβλήματα, όλα αυτά έρχονται να μας πιέσουν, έρχονται να μας συνθλίψουν. Αλλά έχουμε τον παντοδύναμο, τον Κύριο της δόξης, για να μπορέσει να είναι μαζί μας. Έτσι λοιπόν ο Ιησούς είπε στο ληστή, από σήμερα θα είσαι μαζί μου στον παράδεισο.
Υπάρχουν κάποιοι που λένε δεν υπάρχει παράδεισος, δεν υπάρχει κόλαση, όλα εδώ πληρώνονται. Κοιτάξτε, ο καθένας έχει δικαίωμα να λέει ό,τι θέλει. Αλλά δεν μπορείς να λες ότι είσαι χριστιανός και να αμφισβητείς τα λόγια του Χριστού. Να μην πιστεύεις στον Χριστό. Λέει, θα είσαι μαζί μου στον παράδεισο. Εάν δεν το δέχεσαι, είναι σαν να αμφισβητείς, σαν να λες τον Χριστό ότι είναι ψεύστης. Ο Λόγος του Θεού μας λέει ότι υπάρχει ο ουρανός. Υπάρχει ένας ένδοξος τόπος θαυμαστός. Είναι ένα μέρος τόσο όμορφο που δεν υπάρχουν ανθρώπινες λέξεις για να το περιγράψεις. Είναι ένας τόπος ειρήνης και ανάπαυσης. Εκεί δεν υπάρχουν αρρώστιες, δεν υπάρχει πόνος, δεν υπάρχει θλίψη, δεν υπάρχουν δάκρυα, δεν υπάρχει λύπη. Εκεί δεν θα βρεις νεκροταφεία, γιατί κανείς δεν πεθαίνει. Όλοι όσοι είναι εκεί ζουν, έχουν αιώνια ζωή. Υπάρχει χαρά, ευτυχία, απολαμβάνουν το πρόσωπο του Χριστού, το πρόσωπο του Κυρίου. Σε αυτό μας καλεί ο Θεός. Ξασμένο το όνομά του το Άγιο. Εκεί που είναι ο θρόνος του Θεού. Ίσως προβληματίζεστε, είναι αλήθεια όλα αυτά? Έτσι είναι. Ο Λόγος του Θεού αυτά λέει. Και αυτό σας προτρέπω, διαβάζετε το Λόγο του Θεού. Όπως τρέφεται το σώμα μας και φροντίζουμε για τα υλικά, έτσι χρειάζεται να τραφεί η ψυχή μας. Κάθε μέρα, κάθε μέρα. Έχει ανάγκη η ψυχή μας. Εκεί διαβάζουμε και ο Θεός το διακηρύττει, το διαβεβαιώνει ότι υπάρχει η αιώνια ζωή. Και αυτό ο Θεός το βεβαίωνε και στα εκατομμύρια όλων των χριστιανών, των μαρτύρων που έδιναν τη ζωή τους, που υπέφεραν, που βασανιζόντουσαν, που τους έκαιγαν, που τους ρίχναν στα λιοντάρια, και αυτούς και τις γυναίκες τους και τα παιδιά τους και τις οικογένειές τους. Πώς το άντεχαν? Ήταν ο Θεός που τους είχε διαβεβαιώσει για την αιώνια ζωή. Τους έδινε δύναμη, τους βεβαίωνε για την παρουσία του. Θυμόσαστε στο Στέφανο τον Πρωτομάρτυρα, όταν τον λιθοβολούσαν, γονάτισε και σήκωσε τα μάτια και λέει, βλέπω τους ουρανούς ανοιχτούς και τον Κύριο και τον Ιησού ιστάμενο στα δεξιά του Θεού. Είχε σηκωθεί ο Ιησούς Χριστός για να υποδεχτεί το Στέφανο. Ναι, αυτό είναι η αλήθεια. Γι' αυτό πρέπει να ζούμε αυτή την παρουσία του Θεού και να αφήνουμε το Πνεύμα του Θεού να εργάζεται μέσα του. Μπορεί να έρθουν δύσκολες μέρες για τους χριστιανούς. Μην κοιτάτε που περνάμε καλά, που δεν μας ενοχλούν. Σε άλλες χώρες δεν συμβαίνει αυτό. Δίνουν τη ζωή τους για τον Χριστό. Τους σφάζουν. Πώς? Ποια δύναμη? Τη δύναμη που δίνει ο Χριστός. Καλούμαστε και εμείς να υποταχτούμε στον Θεό. Θα πάμε σε μια ιστορία του Λόγου του Θεού, του πλούσιου και του Λάζαρου, και με την ιστορία αυτή ο Ιησούς ανασηκώνει ένα πέπλο, βγάζει την κουρτίνα, για να δούμε τι γίνεται πιο μέσα. Τι συνέβαινε με τις ψυχές μετά τον θάνατο? Διαβάζουμε στο Λουκά Ευαγγέλιο, σαν πέθανε ο Λάζαρος, επέρχε από τους αγγέλους στον κόρπο του Αβραάμ. Απέθανε δε και ο πλούσιος και ετάφη. Και στο άδει υψώσας τους οφθαλμούς, ενώ ήτο εν Βασάνης, ο πλούσιος ήταν σε ένα τόπο βασάνου. Και πιο κάτω θα πει ο ίδιος, βασανίζομαι μέσα σε αυτή τη φλόγα. Μέσα στο Λόγο του Θεού, λοιπόν, βλέπουμε ότι μετά θάνατο υπάρχουν δύο διαφορετικοί τόποι. Ο ένας είναι ο παράδεισος, εκεί που είναι ο Θεός. Ο άλλος τόπος είναι αυτός που δεν είναι ο Θεός. Και η ζωή μακριά από το Θεό είναι κόλαση. Θέλετε ένα παράδειγμα, μια πρόγευση? Δείτε έξω ανθρώπους που ζουν μακριά από το Θεό. Διαβάστε στις εφημερίδες. Κοιτάξτε στην τηλεόραση ένα σώρο πράγματα που συμβαίνουν. Ακούστε στις ειδήσεις. Απομακρύνθηκαν οι άνθρωποι από το Θεό. Και η ζωή μακριά από τον Θεό είναι κόλαση. Υπάρχει λοιπόν ζωή μετά θάνατο. Ο κόσμος λέει για κάποιον που πέθανε, αναπαύτηκε. Πού το ξέρεις ότι αναπαύτηκε? Εδώ ο πλούσιος έλεγε, βασανίζομαι μέσα σε αυτή την φλόγα. Πού το ξέρεις ότι αναπαύτηκε?
Μακριά από τον Θεό δεν υπάρχει ανάπαυση. Έλα στο Χριστό για να πεις ανάπαυση. Και τώρα και αιώνια. Σε αυτό σε καλεί, γι' αυτό είναι. Αν υπήρχε περίπτωση να πάμε λίγα λεπτά στον Παράδεισο και μετά να πάμε και λίγα λεπτά στην κόλαση και μετά να επιστρέφαμε, πόσο διαφορετικά θα ήταν η υπόλοιπη ζωή μας, οι στόχοι μας, οι προτεραιότητές μας, οι επιλογές μας, όλα θα άλλαζαν. Όλα θα άλλαζαν. Είναι καιρός να ξεκολλήσει η καρδιά μας από τα γήινα, από τα πράγματα αυτής της ζωής και να υψωθεί στα ουράνια. Ήλθαμε χωρίς να φέρουμε τίποτα και φεύγουμε χωρίς να πάρουμε τίποτα. Ούτε δόξα, ούτε πλούτη, ούτε. Μη σπαταλάμε το χρόνο σε πράγματα που είναι μάταια. Δεν είναι δικός μας ο χρόνος. Παράταση μας έχει δοθεί. Στο βιβλίο των Ψαλμών, στο Ψαλμό 90 μας λέει ότι διατρέχουμε τα χρόνια μας σαν διανόημα, σαν μια σκέψη έτσι. Φεύγουν. Και εμείς πετάμε. Περνούν, κυλούν τα χρόνια. Και το ερώτημα σήμερα είναι, αν μας καλέσει ο Θεός, είμαστε έτοιμοι? Είμαστε έτοιμοι να συναντήσουμε τον Θεό? Κανείς δεν ξέρει πόσο θα ζήσει. Έχουμε και καθίσματα που είναι ξύλινα και μπορεί κάποιος να χτυπάει ξύλο, αλλά δεν βγαίνει τίποτα. Είμαι έτοιμος να συναντήσω τον Θεό. Ο αδελφός μας ο Τάσος ήταν έτοιμος. Και πότε είναι κανείς έτοιμος? Θυμόμαστε όταν ο Ιωσήπ και η Μαριά πήγαν τον μικρό Ιησού στο ιερό και ο Σιμεών τον έπιασε στα χέρια του, στην αγκαλιά του και λέει, μην απολύεις τον δούλο σου, δέσποτα. Όταν πάρεις τον Χριστό στην καρδιά σου, είσαι έτοιμος να συναντήσεις τον Θεό. Και ο Θεός καλεί να πάρεις τον Χριστό στην καρδιά σου σήμερα, μέσα από αυτή την ώρα, μέσα από αυτή τη στιγμή. Ποιο λοιπόν είναι το νόημα της ζωής? Γιατί ζούμε? Η Βίβλος μας λέει, ήρθαμε στη ζωή για να πούμε ένα ναι ή ένα όχι στην αγάπη αυτή του Θεού, στο δώρο αυτό της θυσίας του Υιού Του. Ο Θεός μας κάνει μια πρόσκληση. Θέλεις να ζήσεις στην αιωνιότητα μαζί μου? Πρέπει να δεχτείς τον Χριστό. Δεν έχεις παρά να δεχτείς το δώρο αυτό και θα έχεις αιώνια ζωή. Έχεις να εκλέξεις. Ό,τι όμως εκλέξεις, να ξέρεις ότι έχει αιώνιες προεκτάσεις. Αν μπορούσε ο αδελφός Τάσος να μιλήσει, θα μας έλεγε πόσο ωραία είναι εκεί πάνω, πόσο υπέροχα, πόσο θαυμάσια. Και αν μπορούσε να σε παρακαλέσει για κάτι, θα σου έλεγε δέξου το Χριστό σωτήρα σου. Σήμερα, τώρα. Πες του ένα ευχαριστώ. Μπορεί να τον έχεις ευχαριστήσει για τη γυναίκα σου, για τα παιδιά σου, για τα εγγόνια σου, για τη δουλειά σου. Τόσα ο Θεός σου έχει χαρίσει. Και μπορεί πραγματικά να έχεις ανοίξει την καρδιά σου και να πεις σε ευχαριστώ, Χριστέ μου. Σε ευχαριστώ για αυτό που μου χαρίζεις. Σε ευχαριστώ για τις ευλογίες. Σε ευχαριστώ για τα υλικά. Σε ευχαριστώ για τη δουλειά μου. Σε ευχαριστώ για το σπίτι. Σε ευχαριστώ. Πες του ένα ευχαριστώ γιατί σταυρώθηκε για τις αμαρτίες σου. Πες το μέσα από την καρδιά σου. Ο Χριστός την ώρα αυτή σε καλεί. Ο Τάσος, ο αδελφός μας, είχε δεχτεί τον Χριστό προσωπικό του σωτήρα. Έκλεξε την αιώνια ζωή. Και η αιώνια ζωή αρχίζει από τώρα. Αυτή είναι η αιώνια ζωή. Τον να γνωρίζουν να γνωρίζουν τον Θεό και αυτόν που απέστειλε, τον Ιησού Χριστό. Η αιώνια ζωή ξεκινάει από τώρα. Αν κάποιος δεν μετανοήσει, δεν πιστέψει στον Χριστό, αν αρνηθεί το έργο του Χριστού, τα έχασε όλα. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος για τον ουρανό. Μην ψάχνεις να βρεις. Λέει ο Ιησούς, εγώ είμαι ο δρόμος και η αλήθεια και η ζωή. Ουδής έρχεται προς τον Πατέρα, ημί διεμού. Ο Ιησούς είναι ο μόνος δρόμος. Όχι τα δόγματα, όχι τα έργα.
Ο μόνος δρόμος για τον Πατέρα είναι ο Ιησούς Χριστός. Εύχομαι ο Θεός να τα σχολιάσει, να μιλήσει στις καρδιές μας και να μας κάνει να προβληματιστούμε και να πάρουμε την απόφαση τη σωστή. Ναι, Κύριε, σου παραδίνομαι. Σε ευχαριστώ. Και να δοξάσει κανείς τον Θεό. Γιατί αυτό είναι που θα μετρήσει. Προτού θα πάμε σε ύμνο και σε προσευχή, ρωτήσαμε κάποια πράγματα για τον αδελφό μας, τον Καραχωτιά Αναστάσιο. Γεννήθηκε το 1926 στην Καλαμάτα. Πίστεψε στον Χριστό σε νεαρή ηλικία, από 30 ετών, πίστεψε από τον αδελφό Βουλγαρέλη. Έδειξε ο αδελφός Τάσος ιδιαίτερη αγάπη και ζήλο για τα πράγματα του Θεού. Μιλούσε στην οικογένειά του για τα πνευματικά ζητήματα του Θεού, παντρεύτηκε μία πιστή γυναίκα, ήταν ζεστός με τα πράγματα του Θεού, κάθε μέρα πήγαινε στην εκκλησία στην Αλκιβιάδου, βοηθούσε όπου και όπως μπορούσε και αυτός και η γυναίκα του εστιάσανε στην πνευματική ανάπτυξη του παιδιού τους. Και ευχαριστούμε τον Θεό για αυτό, γιατί ήταν πρότυπο σε αυτό το τομέα και αυτό θα πρέπει να κάνει κάθε γονέας. Προέχει η πνευματική ανάπτυξη του παιδιού, προέχει η σωτηρία των παιδιών. Πού θα αφήσουμε τα παιδιά σε αυτόν τον κόσμο, σε αυτή την κοινωνία? Πώς θα τον αφήσεις ανοχήρωτο? Με ποια δύναμη θα τα καταφέρει? Δέξου τον Χριστό, οικειοποίησου τις δυνάμεις αυτές τις ουράνιες και αυτό το φως και το αλάτι που θα είσαι θα βγαίνει στο παιδί σου, στα παιδιά σου και οι προτεραιότητες σου θα αλλάξουν και όλα θα αλλάξουν. Και ευχαριστούμε λοιπόν τον Θεό για τον αδελφό μου. Ο Θεός του χάρισε πολλά χρόνια. Λέει στον Ψαλμό 90, οι μέρες της ζωής μας είναι ουσιαστικά 70 χρόνια και αν είμαστε σε ευρωστία 80 χρόνια. Ο αδελφός Τάσος πέρασε και τα χρόνια της ευρωστίας και έφτασε σε ηλικία 98 ετών. Ο αδελφός είχε αγκαλιάσει τον Ιησού μέσα στην καρδιά. Ήταν έτοιμος για αυτή την συνάντηση με τον Ιησού και για την ουράνια πατρίδα. Είχε πει και αυτός, νυν απολύεις τον δούλο σου, Δέσποινα. Ευχαριστούμε λοιπόν τον Θεό για τον τρόπο που ο Θεός τον χρησιμοποίησε τον Τάσο στην οικογένειά του και ευρύτερα στην οικογένεια του Θεού. Ευλογούμε, δοξάζουμε το όνομα του Κυρίου μας. Θα κλείσουμε με έναν ακόμη ύμνο, θεναρθεί μια αναυγή. Παρακαλώ όσοι μπορούν να σηκωθούν όρθιοι. Τον ήλιο
Ερμίδα να μας κλείσει την ώρα με μια προσευχή. Πατέρα ουράνιε, ευχαριστούμε για την αιώνια ελπίδα που πήρε στην καρδιά μας. Αμήν. Ευχαριστούμε για τον ιδρυτή μας. Ευχαριστούμε γιατί φύτευσες μέσα μας την ελπίδα τη βέβαιη της αιωνιότητας. Ευχαριστούμε για την αείμνηστο, το πολύ αγαπητό μας αδελφό Τάσο, που μας τον χάρισες τόσα χρόνια. Έλυσε κοντά μας, τον χαρήκαμε, τον απολαύσαμε. Είδαμε το παράδειγμα της ζωής του. Πατέρα ουράνιε, ευχαριστούμε γιατί μια μέρα θα τον δούμε ξανά εκεί στη δόξα, στην αιώνια ζωή, στη δική σου παρουσία. Παρακαλούμε εσύ να παρηγορείς τους θείους και να γεμίσεις το κενό με τη δική σου παρουσία. Στο όνομα του Χριστού. Αμήν.